Της προστασίας και της συντήρησης της πολιτιστικής κληρονομιάς ξεκινάει στην Ευρώπη κατά την εποχή της Αναγέννησης. Και τότε για πρώτη φορά ακούμε για γλύπτες, για γνωστούς γλύπτες όπως ο Μιχαήλ Άγγελος, ότι καθαρίζουν και συγκολούν αρχαία αγάλματα στα εργαστήριά τους, παράλληλα με τις εργασίες τους της γλυπτικής. Τους επόμενους αιώνες και ειδικότερα τον 18ο και τον 19ο αιώνα, η Ευρώπη βιώνει μεγάλες ένοπλες σειράξεις. Έτσι, έχουμε τη Γαλλική Επανάσταση, έχουμε την Ελληνική Επανάσταση, κατά τη διάρκεια των οποίων έχουμε την καταστροφή πολλών μνημείων και έργων τέχνης και για πρώτη φορά τότε οι άνθρωποι μιλάνε και για αυτές τις απώλειες εκτός από τις ανθρώπινες. Λοιπόν, παιδιά, εδώ ήρθαμε να μιλήσουμε για το γκράφιτι. Εσείς όμως ξέρετε καλύτερα από μας τι είναι γκράφιτι. Για πες. Μπορεί να είναι κάτι για να εκφραστούμε. Μπορούν να το εκμεταλλευτούν ώστε να βανδαλίσουν ένα σημείο, ένα μνημείο, κάτι που πολλοί δεν θέλουν. Πού συνήθως τα συναντάμε τα γκράφιτι, πού τα βλέπουμε? Σε μέρη όπου ο κόσμος θα τα βλέπει όταν περνάει και θα του τραβάνε την προσοχή. Σε πινακίδες. Σε πινακίδες, αλλά και... Γίνεται συνήθως και σε δημόσια παγκάκια. Σε σταθμούς τρένου. Ναι, και στις γειτονιές, παιδιά, στα σπίτια. Τι συμβαίνει όμως όταν ένα γκράφιτι βρίσκεται στον περιβάλλοντα χώρο ενός μνημείου. Όπως εδώ, βλέπετε, πάρα πολλά γκράφιτι γύρω από τα μνημεία ή και καμιά φορά και πάνω στα μνημεία, παιδιά. Εμείς εδώ σας καλέσαμε για να σκεφτείτε και να προβληματιστείτε, γιατί μαζί θα γνωρίσουμε πως ένα γκράφιτι που μπορεί να γίνει μόνο μέσα σε μερικά λεπτά μπορεί να καταστρέψει ένα μνημείο που έχει επιζήσει για χιλιάδες χρόνια. Τα μνημεία τι είναι, παιδιά, και γιατί πρέπει να τα προστατεύσουμε? Αρχαία τέχνη, θα έλεγα. Την ιστορία μας. Την ιστορία μας. Η ιστορία βρίσκεται στα μνημεία μας, που είναι η πολιτιστική μας κληρονομιά και οφείλουμε να την παραδώσουμε και στις επόμενες γενιές, όπως την παραλάβαμε. Ας πάμε τώρα να δούμε το εργαστήρι και να δούμε πόσο δύσκολο είναι αυτό το έργο των συντηρητών για την απομάκρυνση των γκράφιτι. Βρισκόμαστε στον αρχαιολογικό χώρο της Πνίκας. Έναν εμβληματικό αρχαιολογικό χώρο, διότι όπως θα γνωρίζετε, στην κλασική Αθήνα, εδώ συγκεντρώνονταν οι Αθηναίοι πολίτες προκειμένου να αποφασίσουν για τα σημαντικά θέματα που απασχολούσαν την Αθηναϊκή Δημοκρατία. Και αν δεν υπήρχε η Πνίκα, πιστεύω ότι δεν θα είχαμε το μεγαλείο της Ακρόπολης απέναντι. Είναι ένας χώρος όπου περιλαμβάνει πολύ σημαντικά μνημεία και βέβαια το σύγχρονο πρόβλημα είναι τα γκράφιτι. Και όταν λέμε γκράφιτι δεν εννοούμε έργα τέχνης, εννοούμε ή συνθήματα ή απλές μουτζούρες. Αυτά τα χημικά εισχωρούν μέσα στους πόρους των λίθων και των μνημείων και είναι πάρα πολύ δύσκολο μετά να καθαριστούν. Και καταλαβαίνετε ότι από την επιφάνεια του μνημείου πάντα κατά τη διάρκεια του καθαρισμού φεύγει ένα έστω και μικρό τμήμα του. Και καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι κάτι επαναλαμβανόμενο. Δηλαδή, με το που καθαρίζουμε τη μία επιφάνεια, μετά από 2-3 μέρες έχουμε ένα νέο γκράφιτι. Και αυτό σημαίνει τεράστια προσπάθεια από το προσωπικό της υπηρεσίας, που δεν είναι πάντα διαθέσιμο, και βέβαια τεράστιο οικονομικό κόστος. Βέβαια να γνωρίζουμε ότι πρόκειται για αδίκημα, για διακεκριμένη φθορά δημόσιας περιουσίας και μάλιστα καταστροφή αρχαιοτήτων. Και τιμωρείται από τον νόμο. Αλλά δεν είναι εύκολο να εντοπίσει κανείς τις ομάδες που προκαλούν αυτές τις καταστροφές, αυτούς τους βανδαλισμούς. Ο σεβασμός που έχουμε σήμερα για την πολιτιστική μας κληρονομιά δεν είναι ίδιος και στα αρχαία χρόνια. Παρ' όλα αυτά, οι αρχαίοι θεωρούν ότι το να γράφει κανείς στους τοίχους είναι και ανώφελο και ανόητο.
καθαρισμός γκράφιτι επάνω σε αρχαία επιφάνεια είναι μια διαδικασία αρκετά σύνθετη, χρονοβόρα και υψηλού κόστους. Χρειάζεται πραγματικά να δουλέψουν αρκετοί άνθρωποι σε αυτό για αρκετές ώρες και συχνά πυκνά και για αρκετές μέρες. Τα γκράφιτι 7 είναι πάνω σε κατάλοιπα αρχαίας οικίας. Βλέπετε και τα λαξεύματα στο βράχο. 1,5 τετραγωνικό, μπλε μόβ. Μπορεί να μας δυσκολέψει, μπορεί και όχι. Από τη χρονική στιγμή που εμείς οι συντηρητές αρχαιοτήτων ενημερωνόμαστε για την ύπαρξη ενός γκράφιτι, χρειάζεται μία αυτοψία, μία επιτόπια επίσκεψη για να δούμε ακριβώς τη φύση, την έκταση του προβλήματος, το είδος του γκράφιτι, το μέγεθός του, τις διαστάσεις του, την πυκνότητα της βαφής, είναι πολύ σημαντικό αυτό, και επίσης την επιφάνεια πάνω στην οποία έχει γίνει, η κατάσταση διατήρησής της. Αν είναι ισχυρά διαβρωμένη, μέτρια ή είναι σε καλή κατάσταση. Είναι όλα αυτά παράμετροι οι οποίες έχουν την δική τους ξεχωριστή σημασία στη διαδικασία απομάκρυνσης του γκράφιτι, συνεπώς και στην επιτυχία του εγχειρήματος. Λοιπόν, έχουμε τα ψεκαστήρια προπιέσεως, γάντια, εθανόλη, AGS 5SR, εθανόλη ακετώνη 1/1. Είμαστε εντάξει, βάζουμε και τα εργαλεία μας. Ξέρουμε πόσο παλιά είναι αυτά τα γκράφιτι? Μαρίνα, δεν ξέρουμε. Τις περισσότερες φορές γνωρίζουμε την ώρα και τη στιγμή, αλλά δεν είναι δυνατόν αυτό να... Δεν το πετυχαίνουμε πάντα. Λίγων εβδομάδων, ενός μήνα, 1,5 το πολύ. Όσο πιο φρέσκο είναι ένα γκράφιτι, τόσο μεγαλύτερη είναι η ευκολία απομάκρυνσής του. Μαρίνα, κράτησε σε παρακαλώ μερικές σημειώσεις για το είδος του γκράφιτι, το πάχος της βαφής, το χρώμα και το πορόδες της λίθινης επιφάνειας. Και το πάχος προσεγγιστικά γύρω στα 2-3 εκατοστά? Ένα μεσόωρο, ναι, 3 εκατοστά θα έλεγα. Και ο τύπος βαφής? Ο τύπος βαφής είναι σπρέι. Ουσιαστικά καλούμαστε να εφαρμόσουμε και ήπια χημικά μέσα και δραστικότερα αν τα ήπια δεν αποδώσουν το επιθυμητό. Γίνονται λοιπόν σε επιλεγμένες θέσεις μικρά δείγματα καθαρισμού, αποτιμούμε, αξιολογούμε το αποτέλεσμα και διαλέγουμε ποιο είναι το καταλληλότερο υλικό με το οποίο θα κάνουμε το μεγάλο εγχείρημα. Δεν είναι αρκετά ικανοποιητικά τα αποτελέσματα, δεν ανταποκρίνεται καλά στην ακετώνη το χρώμα. Βγάζετε την κομπρέσα, την απομακρύνετε στα σκουπίδια μας και ξεκινάμε την εφαρμογή του μείγματος των πολύ δραστικών διαλυτών, παιδιά. Τα διαθέσιμα υλικά που εμείς οι συντηρητές χρησιμοποιούμε για να απομακρύνουμε τα γκράφιτι είναι αποτέλεσμα έρευνας και σχεδιασμού πολλών επιστημόνων. Είναι αποτέλεσμα μελέτης λοιπόν από χημικούς, βιολόγους, γεωλόγους, φυσικούς, ώστε να βρεθεί ο καλύτερος συνδυασμός χημικών ουσιών που θα μπορέσουν να απομακρύνουν τον γκράφιτι και να έχουν την ευγενέστερη, ας το πω, τη μαλακότερη, την υπιότερη επίδραση στο αρχαίο υλικό. Είναι μια αρκετά χρονοβόρα διαδικασία. Νομίζω ότι θα βγει πλήρως. Ωραία. Πολύ λίγο ακόμα όπου βλέπετε να υπάρχει πυκνό χρώμα, εάν βλέπετε. Ωραία. Και μετά μπαίνουμε στο στάδιο της υδροβολής. Αυτή κάνει ουσιαστικά την πλήρη απομάκρυνση. Σβήνει. Πώς το βλέπετε, βρε παιδιά? Τελικά δεν βγήκε πλήρως, όπως έλεγα. Δεν βγήκε πλήρως. Ανατολή. Ναι, έχει αφήσει ένα ίχνος. Έχει αφήσει κάποια κατάλοιπα το χρώμα. Είναι φυσικό. Είναι βρεγμένο. Όταν στεγνώσει, τότε θα μπορούμε να
αξιολογήσουμε το πραγματικό αποτέλεσμα. Και εξάλλου σκεφτείτε ότι αφήνουμε και λίγη δουλειά για τον ήλιο πάντα. Τις επόμενες 20 μέρες η UV ακτινοβολία του ήλιου θα αποδυναμώσει και τα τελευταία ίχνη από το χρώμα. Και θα περνάτε από τον πεζόδρομο και θα μοιάζει αόρατο, σαν να μην έγινε ποτέ. Αλλά εμείς ξέρουμε τον κόπο που χρειάστηκε. Ικανοποιημένοι? Ναι. Ωραία. Ένα αρχαίο μνημείο, βυζαντινό ή και της περίοδου από την τελευταία ιστορία μας. Είναι στα αλήθεια ολόπλευρα εκτεθειμένο στην μανία των ανθρώπων που είναι οπλισμένοι με ένα σπρέι και άσκεφτα σημαδεύουν, χρωματίζουν. Ουσιαστικά 2 τρόπους έχουμε ως αρχαιολογική υπηρεσία στη διάθεσή μας για να προστατέψουμε είτε εκ των προτέρων είτε εκ των υστέρων ένα μνημείο το οποίο είναι εκτεθειμένο. Ο ένας τρόπος είναι η περίφραξη, δυστυχώς. Ως χαρακτηριστικό παράδειγμα θα μπορούσα να αναφέρω το μνημείο του Φιλόπαπου στην κορυφή του λόφου των Μουσών. Είμαστε στο λόφο του Φιλοπάπου. Ο λόφος του Φιλοπάπου πήρε το όνομά του από το ταφικό μνημείο του Φιλόπαπου, ο οποίος ήταν ένας ευεργέτης της Αθήνας που έζησε τον 1ο αιώνα μετά Χριστό. Οι Αθηναίοι έφτιαξαν το ταφικό του μνημείο στο λόφο. Το μνημείο έμεινε ελεύθερο στην κορφή του λόφου μέχρι σήμερα. Οι Αθηναίοι περνούσαν δίπλα του, κάναν τη βόλτα τους μέχρι πριν 10 χρόνια περίπου, οπότε η εφορία μας αποφάσισε να το περιφράξει. Έφτασε η στιγμή που το μνημείο δεχόταν βανδαλισμούς από γκράφιτι σχεδόν κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα. Έπρεπε να ερχόμαστε πάρα πολύ συχνά και να καθαρίζουμε το μνημείο. Σε αυτό το σημείο η υπηρεσία αποφάσισε να περιφράξει το μνημείο προκειμένου να το προφυλάξει. Έτσι διακόπηκε η άμεση επαφή του με τους επισκέπτες. Θέλουμε να συνεχίσουμε να περιφράσουμε τα μνημεία ή θέλουμε να ευαισθητοποιηθούμε προκειμένου να τα προστατεύσουμε και να τα συντηρήσουμε για τις επόμενες γενιές. Ένα δεύτερο μέσο που έχουμε στα χέρια μας ως συντηρητές για να προστατέψουμε μνημεία εκτεθειμένα είναι η αντιγκράφητη προστασία. Είναι υλικά που μας προσφέρει η σύγχρονη τεχνολογία με τα οποία μπορούμε να επικαλύψουμε επιφάνειες μνημείων. Αν επιχειρήσει κάποιος να κάνει ένα γκράφιτι σε τέτοιες επιφάνειες προστατευμένες με αντιγκράφητη προστασία, θα είναι πολύ πιο εύκολο μετά σε εμάς τους συντηρητές να απομακρύνουμε το γκράφιτι. Το γκράφιτι δεν μπορεί να φτάσει στο βαθύτερο πορόδες της πέτρας, της αρχαίας πέτρας, και να επηρεάσει τις φυσικές και χημικές ιδιότητες του υλικού. Είδατε λίγο τη διαδικασία της αφαίρεσης των γκράφιτι από τα μνημεία και τους λόγους για τους οποίους προβαίνουμε στον καθαρισμό των μνημείων. Λέμε ότι τα μνημεία μας είναι η πολιτιστική μας κληρονομιά. Τώρα, τι σημαίνει πολιτιστική κληρονομιά, σας λέει κάτι, ναι? Είναι διάφορα αντικείμενα και μνημεία που κάποιοι από τα παλιά τα χρόνια τα άφησαν και με τον καιρό εμείς είναι ακόμα εδώ πέρα και τα έχουμε εμείς. Και εμείς έχουμε χρέος να τα δώσουμε στους επόμενους. Το μνημείο έχει σχέση με τη λέξη μνήμη, όπως σωστά είπατε. Έτσι, η μνήμη είναι η ικανότητά μας να θυμόμαστε. Το μνημείο, λοιπόν, μεταφέρει αναμνήσεις, έτσι, μεταφέρει μνήμες. Θέλουμε εδώ πέρα να κάνετε μαζί μας μία σειρά από δοκιμές, όπως αυτές που κάνουμε εμείς στο εργαστήριο πριν βγούμε έξω στα μνημεία. Έτσι, έχουμε ετοιμάσει για εσάς μία σειρά από φρέσκιες πέτρες, υγιείς πέτρες, όχι αρχαίες και φθαρμένες, έτσι, στις οποίες πάνω έχουμε κάνει γκράφιτι με 4 είδη. Με μαρκαδόρο permanent, με μαρκαδόρο νερού, μολύβι και στυλό. Εσείς θα δοκιμάσετε να καθαρίσετε με ινόπνευμα και με νερό, με οδοντόβουρτσα και μπατονέτα. Πριν ξεκινήσετε, ο βοηθός σας θα ξεκινήσει την τεκμηρίωση. Έχουμε εδώ μια φωτογραφική μηχανή, θα φωτογραφίσετε πριν τις δοκιμές καθαρισμού. Και επίσης μαζί θα προσπαθήσετε να περιγράψετε την ταυτότητα του λίθου, την ταυτότητα της πέτρας, τις ιδιότητές της. Η πρώτη εργασία που κάνουμε συντηρητές αρχαιοτήτων είναι να φωτογραφίζουμε το αντικείμενό μας, έτσι, για να έχουμε καταγραφή. Άρα, παίρνει στη φωτογραφική μηχανή, βάζουμε ένα κλιμακόμετρο για να ξέρουμε το μέγεθος ακριβώς. Πολύ ωραία. Την οποία φωτογραφία μετά τη βάζουμε στο δελτίο συντήρησης. Και χρώμα, να πούμε beige.
Λοιπόν, εδώ είναι κλίμακα σκληρότητας του μόσπ. Για να δούμε, χαράσετε με τον ήχη. Δοκιμάστε. Η πέτρα έχει πορόδες. Ναι, οι πόροι είναι οι τρύπες που έχουν οι πέτρες αυτές. Κάποιες πέτρες με τη ζήτηση στο φουγγάρι έχουν πού το βρήκατε αυτό? Ναι, είναι ορατό. Σκληρότητα πρέπει να μετρήσουμε με τον ήχη. Πάντα θα σημειώνετε εδώ πέρα το αποτέλεσμά σας για να το ξέρουν οι επόμενοι συντηρητές. Καλή επιτυχία. Το ανεξιτήριο δεν βγαίνει εντελώς. Ναι. Ωραία, βάζω στο χρώμα 1, 2. Ναι, βάλω 2. Όσο και αν το τρίψω, δεν γίνεται τίποτα. Και με το κόκκινο και με το μπλε. Τουλάχιστον ξεθόριασαν και τα δύο. Κοίτα, συγκρίνεται με πριν. Ισχύει. Βλέπουμε τα αποτελέσματά μας και προσπαθούμε να βγάλουμε ένα συμπέρασμα. Τι ήταν αυτό που βοήθησε ένα καθαρισμό και έκανε πιο δύσκολο έναν άλλο καθαρισμό? Θεωρώ και το χρώμα. Και το χρώμα, και το είδος του. Και το χρώμα, αλλά και το μέσο γραφής. Δηλαδή, αν ήταν μαρκαδόρος ή αν ήταν ανεξίτηλος μαρκαδόρος, έχει μία διαφορά. Το νερό ήταν καλύτερο καθαριστικό από το ενέπνευμα, ναι. Ωραία. Όχι, γιατί το νερό, όσο και να στρίψεις, δεν έχει νόπνευμα μέσα για να μπορέσει να βγάλει πιο γρήγορα το χρώμα. Ο χρόνος που το καθαρίζατε έπαιξε ρόλο στο αποτέλεσμα του καθαρισμού σας? Ναι, αρκετά, γιατί με την ώρα έβλεπες πιο πολλά αποτελέσματα. Όσο το έτριβες, έβγαινε ακόμα πιο πολύ. Οπότε, παιδιά, καταλαβαίνουμε από όλο αυτό πόσο δύσκολος είναι ο καθαρισμός των γκράφιτι. Πόσο χρόνο απαιτεί, πόσο χρόνο απαιτούν και οι δοκιμές και ο καθαρισμός ο ίδιος. Ότι χρησιμοποιούμε υλικά τα οποία είναι τοξικά. Τώρα σήμερα χρησιμοποίησαμε ενόπνευμα που δεν είναι τόσο τοξικό. Έτσι. Χρησιμοποιούμε λοιπόν υλικά που είναι τοξικά. Έχουμε μπροστά μας υλικά από τα οποία έχουν γίνει τα γκράφιτι τα οποία δεν τα ξέρουμε. Σήμερα ξέραμε τι ήταν. Έτσι. Τις άλλες φορές δεν ξέρουμε. Ο Δήμος της Αθήνας πριν από 5 χρόνια πλήρωσε 850.000 ευρώ για να καθαρίσει όλα τα μνημεία του από τα γκράφιτι. Αντίστοιχα, διαβάσαμε ότι η Εφορία Αρχαιοτήτων της Θεσσαλονίκης πλήρωσε 7.500 ευρώ για να καθαρίσει τη ροτόντα από τα γκράφιτι. Και αυτά είναι λεφτά τα οποία βγαίνουν από τη φορολογία όλων μας. Γκράφιτι με κοινή συνένεση σημαίνει όταν έχουμε τη σύμφωνη γνώμη μεταξύ των μερών, δηλαδή του ιδιοκτήτη της επιφάνειας και του καλλιτέχνη, του γκραφιτά. Βρισκόμαστε έξω από τον αρχαιολογικό χώρο και το Μουσείο του Κεραμικού. Βλέπουμε μια τοιχογραφία, ένα μιούραλ ενός σπουδαίου καλλιτέχνη, του Νίκου του Τσουνάκα, που έγινε με την σύμφωνη γνώμη, την συνένεση δηλαδή, της Εφορίας Αρχαιοτήτων Αθηνών και του καλλιτέχνη. Ο καλλιτέχνης εμπνεύστηκε από τον αρχαιολογικό χώρο και το Μουσείο του Κεραμικού και τα ευρήματά του, δηλαδή το μαρμάρινο ταύρο του Διονυσίου του Κολλητού και μια μενάδα. Το έργο αυτό έγινε γιατί παρατηρούσαμε ότι ο τοίχος αυτός συνεχώς βανδαλιζόταν από διάφορα γκράφιτι και μουτζούρες. Έτσι λοιπόν σκεφτήκαμε ότι μια καλή ιδέα θα ήταν να γίνει ένα έργο τέχνης, ένα γκράφιτι σε αυτή την περιοχή. Η τοιχογραφία αυτή λειτουργεί και σαν το πόσιμο, γιατί οι περαστικοί που περνούν από εδώ αναγνωρίζουν αυτή την τοιχογραφία και ξέρουν ότι βρίσκονται στο μουσείο και στον αρχαιολογικό χώρο του Κεραμικού. Μία αρχαία επιφάνεια δεν έχει ανεξάντλητα περιθώρια να καθαρίζεται από τα γκράφιτι. Μπορεί να καθαριστεί 1, 2, 3 φορές. Από εκεί και μετά η επίδραση που συμβαίνει στο αρχαίο υλικό, η αρνητική επίδραση είναι τεράστια και το υλικό αρχίζει και βιώνει μια αντίστροφη μέτρηση. Τα μνημεία είναι μέρος της ζωής μας και θέλουμε να τα απολαμβάνουμε εμείς, να τα απολαμβάνουν και οι επόμενες γενιές. Δεν έχουμε μόνο εμείς το προνόμιο να χαιρόμαστε τα μνημεία. Είμαστε μια χώρα όπου έχουμε αυτό το ευτύχημα, να έχουμε μια τεράστια ιστορία. Πρέπει να τη σεβόμαστε. Οι περισσότεροι τη σέβονται. Αρκεί όμως μια μικρή μειονότητα για να κάνει τη ζημιά. Αυτή πρέπει με κάποιο τρόπο να την πείσουμε να αλλάξει κατεύθυνση. Τόσο η αλλαγή της αντίληψης για τη συντήρηση και για την προστασία των μνημείων και των έργων τέχνης, όσο και η άνοδος των θετικών επιστημών στα τέλη του 19ου και στον 20ο αιώνα, δίνουν βήμα στο νέο επαγγελματικό και επιστημονικό τομέα της συντήρησης των αρχαιοτήτων και των έργων τέχνης.
Αρχαιολόγοι και συντηρητές αρχαιοτήτων μπορούμε σήμερα με επάρκεια να προστατεύσουμε και να συντηρήσουμε τα μνημεία μας για τις επόμενες γενιές. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι και την ευαισθητοποίηση όλων μας.